Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Μην ξεχνάτε να κάνετε like. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, το λέω, το ξαναλέω. Η αναλογία είναι πάρα πολύ χαμηλή, παιδιά. Αντίστοιχα με τις προβολές, αυτό εννοώ. Και να σας πω την αλήθεια, γιατί είμαι πάρα πολύ ειλικρινής άνθρωπος, παρατήρησα ότι και εγώ πολλές φορές, παρότι κάτι μπορεί να μ' αρέσει πολύ, δεν πατάω like. Δεν πατούσα στον αόριστο. Λοιπόν, οπότε, πλέον δεν υπάρχει περίπτωση να δω κάτι που να μου αρέσει και να μην πατήσω like. Είναι, αν θέλετε, μια μικρή επιβράβευση προς τον όποιον άνθρωπο έχει κάτι να παρουσιάσει. Λοιπόν, να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Φιλιά πολλά στα κορίτσια μου τα υπέροχα και να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, άρα δεν ταυτίζεστε, γιατί μπορεί ιδιαιτέρως όσον αφορά την κατάληξη να μην ισχύει για τη δική σας περίπτωση. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Και να ενημερώσω επίσης ότι τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας, το έχετε δει, οκ. Και εγώ τώρα βλέπω ότι μες στη χαρά μου, τη μεγάλη και μες στον ενθουσιασμό μου, ξέχασα να βάλω τα φιωγκάκια, αλλά εδώ δίπλα μου τα έχω, οπότε κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, εδώ, πρώτο άνοιγμα, ροζ φιωγκάκι. Δεύτερο άνοιγμα, χρυσό φιωγκάκι. Παιδιά, τα φιωγκάκια θα τα κρατήσω. Τα περισσότερα δηλαδή από ό,τι πήρα έτσι για αυτές τις μέρες, θα τα κρατήσω γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ αφενός. Αφετέρου, οκ, είναι και διαχρονικά. Ωραία, θα αποσύρω, έχω αποσύρει ήδη δηλαδή το χιονάνθρωπο και τον Άγιο Βασίλη, αλλά κάποια άλλα θα τα κρατήσω γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ. Λοιπόν, το θέμα μας είναι, και νομίζω ότι σήμερα κάνω παγκόσμια πρώτη, όσο και αν έχω ψάξει, αυτό το θέμα δεν το έχει κάνει ποτέ κανένας άλλος συνάδελφος, ούτε Έλληνας, ούτε ξένος. Οπότε, έχω παγκόσμια πρώτη σήμερα. Λοιπόν, κάποια, κοιτάζει τη φωτογραφία σου και κλαίει. Τι θα κάνει γι' αυτό? Μη μου πείτε. Περιμένω σχόλια για το θέμα, παρακαλώ. Λοιπόν, τόση ώρα πιστεύω έχετε επιλέξει, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε εδώ αυτό το υπέροχο ροζ φιωγκάκι, για να δούμε ποιος ή ποια είναι αυτή που κοιτάζει τη φωτογραφία σου και κλαίει και τι θα κάνει γι' αυτό, αν θα κάνει. Και μη μου πείτε ότι δεν σας έχει συμβεί ποτέ, ότι δεν το έχετε κάνει ποτέ αυτό. Γιατί απλά δεν θα το πιστέψω. Πιάστε από πίσω, μπορεί να το κάνατε στην εφηβεία σας, έτσι. Δεν μπορεί να μην το κάνατε πάντως ποτέ. Μάλιστα. Λοιπόν, κάρτα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα. Πιστεύω λοιπόν εδώ βλέπετε πώς απεικονίζεται στη συγκεκριμένη ταρό. Είναι πάρα πολύ to the point. Είναι πολύ ακριβής η απεικόνιση. Τον βλέπετε εδώ, σαν κλέφτης, πάει να μπει. Είναι λοιπόν η κάρτα η οποία συνδέεται με με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, την απιστία
Και όλα αυτά να ξέρετε βέβαια ότι, ή μπορεί να το ξέρετε ήδη, μια και είναι κάρτα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα, ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα. Υπάρχει λοιπόν πολύ μεγάλη περίπτωση να αναφέρεται κυριολεκτικά η κάρτα σε μία έτσι απιστία και βεβαίως να ξέρετε ότι πάντοτε πίσω από αυτό, ό,τι και αν είναι, υπάρχει σχέδιο. Είναι ένα σχέδιο το οποίο το έχει καταστρώσει μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια και το ακολουθεί. Και το ακολούθησε, εν πάση περιπτώσει. Και προφανώς θεωρώ ότι είστε εδώ για να δείτε αν κοιτάζει τη φωτογραφία σας και κλαίει. Και πραγματικά αν σας έχει φερθεί με αυτόν τον τρόπο, όχι μόνο αυτό και άλλα πολλά θα πρέπει να κάνει, αλλά εν πάση περιπτώσει. Μάλιστα, τρελός. Ο τρελός είναι μια εξαιρετική υπέροχη κάρτα, τώρα βέβαια είναι δική σας ενέργεια και αυτή, πιστεύω. Αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής, ότι δύο κατευθύνσεις εδώ θα δώσω, δηλαδή αφενός κάποιοι άλλοι έχετε φύγει από αυτή την ιστορία, δηλαδή μπορεί να έχετε κάνει ένα καινούριο και πολύ ωραίο ξεκίνημα στη ζωή σας, αλλά εντάξει μένουν τα αγκαθάκια μέσα, το ξέρω, οπότε μπορεί να θέλετε να δείτε έτσι από περιέργεια και η άλλη περίπτωση είναι να θέλετε να γυρίσει αυτός ο άνθρωπος κοντά σας. Θα το δούμε. Τι έχουμε εδώ? Το 8 μπαστούνι. Μάλιστα. Μία εξαιρετική πάλι απεικόνηση. Κοιτάξτε τώρα. Το 8 μπαστούνι είναι μία κάρτα που το συνδέουν πάρα πολύ εξαιτίας της ταχύτητας που έχει και της έκπληξης και του αναπάντεχου κλπ. Το συνδέουν με τον κεραυνοβόλο έρωτα. Αν δείτε λοιπόν εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, υπάρχει πίσω, κένταυρος βέβαια είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει έτσι κρατάει το τόξο. Λοιπόν, και ετοιμάζεται να ρίξει το βέλος. Οκ. Θέλετε να ξεφύγετε ίσως από μία ιστορία που σας ταλαιπωρεί πάρα πολύ. Θέλετε να δείτε κάποιο αποτέλεσμα. Δεν αποκλείω καθόλου να έχετε μηνύματα και επικοινωνία επίσης. Για να δούμε. Τι θα δούμε? Εγκράτεια. Υπότις μπαστούνι. Οκ, εντάξει. Παιδιά, φοβερό. 2 φορές το ζώδιο του τοξότη. Με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Μάλιστα. Λοιπόν, θα πω μετά τα υπόλοιπα. 8 κούπα. Εντάξει, είναι εξαιρετική η απεικόνηση, παιδιά, και σε αυτές τις κάρτες. Με όλες τις κάρτες που έχω πάρει τελευταία είμαι πολύ χαρούμενη και ενθουσιασμένη. 8 σπαθί, άσο σπαθί ήθελα να πω. 6 σπαθί. Ωραία. Και 9 σπαθί. Ναι ρε παιδιά. Κάποιος κοιτάζει, ή κάποια, για τους κυρίους της παρέας, κοιτάζει τη φωτογραφία σου και κλαίει πραγματικά όμως. Εντάξει. Λοιπόν, τουλάχιστον το πρώτο άνοιγμα με δικαιώνει απόλυτα αναφορικά με το θέμα μας. Λοιπόν, για να τα δούμε όλα εδώ με τη σειρά. Από ζώδια έχουμε το ζώδιο του τοξότη, παιδιά, μόνο. Και μάλιστα το έχουμε 2 φορές. Δεν ξέρω αν αυτό έχει σημασία για κάποιους από εσάς. Εν πάση περιπτώσει το αναφέρω. Έχουμε δηλαδή, αν θέλετε, το ζώδιο του τοξότη στις 2 μορφές του.
Όλοι οι άνθρωποι έχουμε έναν ανώτερο και έναν κατώτερο εαυτό. Κατώτερος όχι με την έννοια του κατώτερου κυριολεκτικά, με την έννοια της καθημερινότητάς μας, των επίγειων. Και έχουμε και τον ανώτερο εαυτό που είναι ο πιο πνευματικός εαυτός μας. Εδώ λοιπόν ακριβώς έχουμε και τις δύο περιπτώσεις του τοξότη, με την εγκράτεια και με τον υπότι μπαστούνι. Η εγκράτεια λοιπόν δείχνει πράγμα απίστευτο για τον υπότι μπαστούνι. Είναι πολύ σε μεγάλη σύγκρουση οι δύο κάρτες εδώ, να ξέρετε. Είναι ακριβώς το αντίθετο πράγμα. Δηλαδή, ο υπότης μπαστούνι είναι γρήγορος, βιαστικός, είναι παρορμητικός. Βλέπει όλη τη ζωή σαν μία περιπέτεια. Μπορεί να μην σηκώνει και μίγα στο σπαθί του που δεν έχει σπαθί, αλλά δεν πειράζει. Είναι η χαρά της ζωής, γελάει, ερωτεύεται, συνήθως είναι και ένα πολύ γοητευτικό άτομο. Τώρα όμως η εγκράτεια δείχνει τον υπομονετικό άνθρωπο, τον ήρεμο άνθρωπο, τον ισορροπημένο, τον συγκαταβατικό, έτσι, που ξέρει ότι χρειάζεται να κάνει και αρκετούς συμβιβασμούς στη ζωή του. Γι' αυτό σας λέω, πολύ μεγάλη σύγκρουση έχουμε εδώ. Όχι ότι κάθε άνθρωπος μέσα του δεν έχει αντίστοιχες συγκρούσεις. Δεν είμαστε ένα πράγμα. Είμαστε τόσα πολλά μαζί. Πάντως να ξέρετε ότι είναι σε πάρα πολύ μεγάλη σύγκρουση, σας το ανέλησα νομίζω πολύ. 8 κούπα κοιτάζει πίσω, έχει μείνει πίσω. Θεωρώ ότι μπορεί να έφυγε, έτσι, εκείνος ή εκείνη από εσάς, αλλά είστε διαρκώς στη σκέψη του ή στη σκέψη της. Νιώθει τύψεις, πολύ πιθανό, νιώθει ενοχές, νιώθει πικρία, νιώθει επίσης την ανάγκη να ξεκαθαρίσει την κατάσταση. Αυτό είναι πάρα πολύ έντονο εδώ με τον άσο σπαθί. Το πόσο πολύ θέλει να ξεκαθαρίσει την κατάσταση ανάμεσά σας και θέλει να αποκατασταθεί η σχέση σας, παιδιά. Εδώ έχουμε το 6 σπαθί, έτσι, το οποίο είναι η κάρτα που μιλά για ισορροπίες, μιλά για αποκατάσταση, δεν το πιστεύω αυτό τώρα, τι τρυπάνε. Και μετά από αυτή τη μικρή διακοπή, λόγω του ότι, δεν ξέρω, μπορεί να θέλουν να κρεμάσουν κανένα καινούριο κάδρο. Εύχομαι να μην επαναληφθεί. Λοιπόν, και να μπορέσουμε να κάνουμε το άνοιγμά μας με την ησυχία μας. Είναι λοιπόν μια κάρτα που φέρνει ηρεμία, που φέρνει ισορροπία, που φέρνει γαλήνη και είναι και επιτέλους μετά από μια τρικυμία πιάνο λιμάνι, ηρεμούν τα πάντα. Αλλά εδώ με το 9 σπαθί είναι η επιβεβαίωση που σας είπα ότι βλέπετε πως απεικονίζεται, έτσι η κοπέλα είναι ξαπλωμένη και από πάνω της εκεί τα σπαθιά κρέμονται. Σίγουρα λοιπόν κοιτάζει τη φωτογραφία σας και κλαίει, νιώθει ενοχές. Νιώθει τύψεις, δεύτερη φορά που το συναντάμε, με τελείως διαφορετική κάρτα. Νιώθει ενοχές λοιπόν, νιώθει τύψεις, μετανιώνει πάρα πολύ για πράγματα που έχει κάνει ή που έχει πει, κάνει φανταστικούς διαλόγους μαζί σας και γενικά δεν κοιμάται τα βράδια, να ξέρετε, απλά βασανίζεται, πολύ βασανίζεται. Λοιπόν, και φυσικά αν ισχύει και το 7 σπαθί που είδαμε στη δική σας κάρτα βάσης, πολύ καλά κάνει και βασανίζεται. Λοιπόν, για να δούμε αν θα κάνει κάτι, έτσι, γιατί εντάξει, είδαμε την πρόθεση, αλλά επειδή έχουμε το 9 σπαθί εδώ, το οποίο δεν είναι κάρτα δράση σε καμία περίπτωση, θα ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα να δούμε αν γίνει κάτι. Απίστευτο ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ. Βασίλισσα κουπά. Βασίλισσα κουπά. Wow,
έχω να πω. Wow. Στην παρέα μας λοιπόν προσθέθηκε και το ζώδιο του καρκίνου, Βασίλισσα Κούπα, η Βασίλισσα της αγάπης, δεν θα κουραστώ ποτέ να το λέω. Είναι η Βασίλισσα της αγάπης, μία από τις λίγες, νομίζω είναι 3 στο σύνολο κάρτες στην Ταρό, οι οποίες μιλούν για την απόλυτη αγάπη. Σε αγαπώ όπως είσαι γι' αυτό που είσαι. Σε αγαπώ και σε αποδέχομαι. Τέλος. Δεν θέλω να αλλάξεις το ένα, το άλλο, τίποτα. Λοιπόν, νομίζω ότι πήραμε μία πολύ ηχηρή απάντηση στο αν θα κάνει κάτι αυτός ο άνθρωπος, να έρθει κοντά σας, να σας ζητήσει συγγνώμη για ό,τι σας έχει κάνει και προφανώς βέβαια να σας ζητήσει και μία δεύτερη ευκαιρία. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Ανεξαρτήτως της εξέλιξης, έτσι, σημασία έχει να αναγνωρίζει κάποιος τα λάθη του και να ζητά συγγνώμη. Πάρα πολύ σημαντικό και πολύ σπάνιο το να το εννοεί ο άλλος, γιατί εντάξει, από λόγια έχουμε χορτάσει πια. Το θέμα είναι να λέει κάτι, να μας λένε κάτι και να το εννοούν. Αγαπημένες και αγαπημένοι, όχι. Ναι, αυτό είναι το δεύτερο. Λοιπόν, πάλι μπερδεύτηκα σήμερα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και όπως είπα και στο πρώτο άνοιγμα, μη μου πείτε ότι ποτέ στη ζωή σας δεν έχετε κάνει αυτό που είναι το σημερινό μας θέμα, να κοιτάτε τη φωτογραφία κάποιου και να κλαίτε ή κάποιας. Και γιατί να μην το έχουν κάνει λοιπόν και για εσάς. Μηνυματάκι, wow. Μηνυματάκι δεν το λες, μηνυματάρα το λες όμως. Αυτοκράτηρα παιδιά. Αυτοκράτηρα αγαπημένη. Τώρα δεν ξέρω αν αυτή είναι δική σας ενέργεια. Είναι κάποιου ανθρώπου που πιθανότατα έχετε βάλει στο μυαλό σας. Αλλά σε κάθε περίπτωση μια εξαιρετική υπέροχη κάρτα. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η αγάπη, είναι το νιάξιμο, η ενσυναίσθηση. Βάζω τον εαυτό μου στη θέση του άλλου ανθρώπου. Γιατί ξέρετε, όταν έχουμε ενσυναίσθηση και υπολογίζουμε τους ανθρώπους, λειτουργεί πολύ διαφορετικά ο κόσμος μας. Εάν δεν υπήρχε η παντελής αδιαφορία για τις ανάγκες των άλλων, για τα συναισθήματα των άλλων, για οτιδήποτε, σίγουρα δεν θα είχαμε φτάσει εδώ που έχουμε φτάσει σήμερα. Όμως, έχουμε μείνει κάποιοι άνθρωποι που έχουμε πολύ πολύ ανεπτυγμένη την ενσυναίσθηση και πιστεύω ότι είναι σημαντικό και αυτό. Αυτοκράτηρα λοιπόν. Μία κάρτα επιτυχίας να ξέρετε. Πάρα πολύ θετική, είτε αναφέρεται στα επαγγελματικά, είτε αναφέρεται στα αισθηματικά. Και μέχρι, τι να σας πω τώρα, μπορεί να αναφέρεται σε εγκυμοσύνη, σε γάμο, στα πάντα όλα αναφέρεται αυτή η κάρτα. Λοιπόν, για να δούμε, ωραίο μήνυμα έχετε. Ό,τι και να είναι, ό,τι και αν δούμε στο άνοιγμα, έχετε ένα υπέροχο πρώτο μήνυμα. Άσος σπαθί. Κοιτάξτε τι ωραία απεικόνιση με το φτερό του παγωνιού, παιδιά. Τι ωραίο, πίνακας κανονικός είναι εδώ. Λοιπόν, ο άσος σπαθί που είναι δική σας κάρτα βάσης,
δηλώνει ότι θέλετε να ξεκαθαρίσει μία κατάσταση. Γιατί αυτός ο άσος, αυτό ακριβώς θέλει πάντοτε. Και μας υπενθυμίζει τη δύναμη του μυαλού μας και ότι πολλές φορές μπορεί να μπλοκαριστούμε συναισθηματικά και να χαθούμε. Εκεί χανόμαστε, εκεί γινόμαστε εντελώς αδύναμοι. Όταν αφεθούμε και το συναίσθημα μας πλημμυρίζει και έρχεται και λέει δεν έχεις μόνο το συναίσθημα, έχεις και τη λογική σου. Για βάλει την μπροστά τη λογική, να δεις τι γίνεται, πώς γίνεται. Λοιπόν, άρα θέλετε ξεκαθαρίσματα και πολύ καλά κάνετε. 2 μπαστούνι, προβληματισμός και εδώ βέβαια, λογικό και αυτό. Και εδώ έχουμε το 9 μπαστούνι και κόπωση, μεγάλη κόπωση, νιώθετε κόπωση, εξάντληση, σας ενοχλεί πολύ πιθανόν μία κατάσταση που δεν εξελίσσεται ίσως έτσι όπως την επιθυμείτε. Και σίγουρα αυτό δεν είναι κάτι καθόλου ευχάριστο. Πάντως θέλω να σας πω ότι εδώ με αυτή την κάρτα καλό είναι να προστατέψετε τον εαυτό σας, δηλαδή να ξεκουραστείτε λίγο, να ηρεμήσετε, να χαλαρώσετε. Εννοείται ότι πρέπει να ολοκληρώσετε διάφορα πράγματα που έχετε στη μέση ίσως ή σε εκκρεμότητα, γιατί είναι 9 και πρέπει να πάτε στο 10, παιδιά. Πρέπει να κλείσετε εκκρεμότητες, κύκλους κλπ. Ό,τι είναι να κλείσει πρέπει να το κλείσετε. Γιατί μετά σίγουρα θα νιώσετε πολύ μεγάλη απελευθέρωση. Και δεν ξεχνάμε να ξεκουραζόμαστε. Και να δούμε τώρα. Όντως κοιτάει κάποιος τη φωτογραφία σου και κλαίει. Βασίλισσα σπαθί. 5 πεντάκτηνο. Εγκράτεια. Βασίλισσα πεντάκτηνο. Τρία μπαστούνι. Και 7 σπαθί. Τι κι αν, παιδιά, άλλαξα κάρτες. Τι κι αν άλλαξα τα πάντα όλα, το συγκεκριμένο άνοιγμα, δεν ξέρω τώρα αν το παρακολουθεί μία συγκεκριμένη κοπέλα, λοιπόν, εντάξει, απίστευτο, σαν προσωπικό είναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία ιστορία που τουλάχιστον έχω 3 κάρτες που μου υποδεικνύουν ότι έχουμε να κάνουμε με μία μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, παιδιά. Έτσι. Οτιδήποτε μπορεί να κάνει την κοινωνία να απορρίψει αυτή τη σχέση. Την κοινωνία, την εκκλησία, τους γονείς, όλους, σε πάση περιπτώσει. Έχουμε 2 βασίλισσες. Τη βασίλισσα σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Έχουμε την εγκράτεια, η οποία συνδέεται με το ζώδιο του Τοξότη. Έχουμε την βασίλισσα πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Αιγόκερου. Έχουμε το 3 μπαστούνι και το 7 σπαθί. Θεωρώ λοιπόν ότι σίγουρα υπάρχει ένας προβληματισμός, σίγουρα ο άνθρωπος αυτός σκέφτεται το χωρισμό σας κλπ. Και είναι, φαίνεται τουλάχιστον από τις κάρτες σαν να κάνει υπομονή, και να περιμένει. Τώρα τι περιμένει και τι είδους υπομονή κάνει δεν ξέρω. Και συμβιβασμούς κάνει βέβαια. Πάντως
όπως σας είπα, 3 κάρτες μου χτυπάνε έτσι ένα καμπανάκι, ότι έχουμε να κάνουμε εδώ με μία ιστορία που προφανώς υπάρχει τρίτο πρόσωπο. Και καμία άλλη, τίποτα άλλο. Δηλαδή, δεν μπορώ να σας πω ότι κοιτάζει τη φωτογραφία σας και κλαίει. Τουλάχιστον προς το παρόν. Για να δούμε. Γιατί οι ανατροπές πάντοτε είναι για να τις ζούμε, δεν το συζητάμε αυτό. Εννέα μπαστούνι. Παιδιά, το 9 μπαστούνι το είδαμε και στις δικές σας τις ενέργειες, έτσι. Λοιπόν, και αφού το είδα θα το πω, κάτω από το 9 μπαστούνι έχουμε την αρχιέρεια. Άρα λοιπόν, θεωρώ ότι εδώ έχουμε να κάνουμε μία υπόθεση, όπως το είπαμε, δεν αλλάζει τίποτα, παιδιά. Δεν αλλάζει απολύτως τίποτα. Σίγουρα είστε στη σκέψη αυτού του ανθρώπου. Αυτό, εντάξει, εάν δεν ήσασταν, θα βλέπαμε εντελώς διαφορετικές κάρτες. Μπορεί να έχει μετανιώσει κιόλας για πολλά πράγματα που έχει κάνει. Φαίνεται, είπαμε, ότι κάνει σαν να κάνει υπομονή και κάτι να περιμένει. Ίσως εδώ με την βασίλισσα πεντάκτηνο μπορεί να μας δηλώνει η κατάσταση ότι δηλαδή νοερά με το μυαλό του ή με το μυαλό της είστε ακόμα μαζί, έτσι, γιατί και αυτά συμβαίνουν. Λοιπόν, και μία γυναίκα παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην υπόθεση αυτή. Πολύ σημαντικό ρόλο, αρνητικό προς εσάς, να ξέρετε. Αυτό εννοώ, σημαντικό ρόλο. Και είναι σαν να υπάρχει μια πολύ εγκλωβιστική κατάσταση. Πολύ όμως. Κοιτάξτε, έχει πολύ μεγάλη σημασία, το έχω πει πολλές φορές, ο τρόπος που απεικονίζονται στην κάθε ταρό οι φιγούρες ή οι κάρτες γενικότερα. Εδώ βλέπετε σαν να είναι μέσα σε ένα κουκούλι. Εδώ μόνο το κεφάλι βλέπουμε. Και μιλάμε για τεράστιο εγκλωβισμό, δηλαδή, εντάξει, αδιαπραγμάτευτο. Οπότε, ναι, δεν βλέπει τη φωτογραφία σας και κλαίει. Για να δω μήπως έχω παραλείψει κάτι. Όχι. Λοιπόν, αλλά ότι είστε μέσα στο μυαλό αυτού του ανθρώπου και ότι εγώ θεωρώ ότι, έτσι, όπως βλέπω τις κάρτες όλες μαζί, ότι είναι πολύ πιθανό να κάνει υπομονή και να ελπίζει και να περιμένει ότι θα είστε και πάλι μαζί. Άρα γιατί να κοιτάζει τη φωτογραφία και να κλαίει, θα μου πείτε, έτσι δεν είναι? Οκ, μάλιστα. Αυτά για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και θα το πω και σε εσάς, μια και το είπα και στα δύο προηγούμενα ανοίγματα, μη μου πείτε ότι δεν το έχετε κάνει αυτό ποτέ. Το θέμα μας δηλαδή το σημερινό, να κοιτάτε τη φωτογραφία κάποιου ή κάποιας και να κλάψετε και να κλαίτε. Έτσι, και αν όχι πρόσφατα, μπορεί στην εφηβεία σας. Πάντως νομίζω ότι όλοι το έχουμε κάνει αυτό, ανεξαιρέτως κάποια στιγμή στη ζωή μας. Για να δούμε εδώ τι θα δούμε. Wow, παιδιά, τι κάρτα βάσης έχετε. Πω. Τι υπέροχη απεικόνηση που έχει. Τι υπέροχη απεικόνηση το 2 κούπα.
Μα είναι συγκλονιστική αυτή η κάρτα, ρε παιδιά. Τι κάρτα είναι αυτή. Και βέβαια αυτό που μου λέει εδώ η καρτούλα εμένα, που είναι η κάρτα βάσης και η δική σας καρτούλα, είναι ότι παρακολουθείτε το άνοιγμα, γιατί εσείς τουλάχιστον αγαπάτε πάρα πολύ κάποιον άνθρωπο, θεωρείτε ότι είναι το απόλυτο τέρι σας και ότι μαζί, έτσι, είστε το τέλειο ζευγάρι. Αρμονικό ζευγάρι, ισορροπημένο ζευγάρι και τα πάντα όλα ζευγάρι. Λοιπόν, αυτοκράτηρα, wow, η μία κάρτα μετά την άλλη, οι δικές σας πάρα πολύ δυνατές κάρτες. Τώρα το απογειώσαμε ακόμα περισσότερο. Ακόμα περισσότερο το απογειώσαμε το θέμα του συναισθήματος. Φοβερό. Γιατί εδώ έχουμε το αρχέτυπο της μητέρας. Αγάπη, φροντίδα, προστασία, νιάξιμο, ενσυναίσθηση και ερωτισμός φυσικά, για αρχέτυπα μιλάμε. Μάλιστα, 3 μπαστούνι. Μη μου πείτε τώρα ότι και σε εσάς εδώ έχουμε να κάνουμε με μία παράλληλη σχέση, γιατί. Λοιπόν, όχι ότι δεν συμβαίνει. Απλώς όταν πιάνουμε τον εαυτό μας έτσι να ερωτεύεται έναν άνθρωπο που δεν είναι συναισθηματικά διαθέσιμος, πρέπει κάτι να κάνουμε, να τον τραβάμε πολύ μακριά, παιδιά. Πολύ μακριά. Μόνο πόνο φέρνουν αυτές οι ιστορίες. Λοιπόν, αυτή την υπέροχη καρτούλα θα την κρατήσω εδώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και πάμε να δούμε. Άσος σπαθί. Κάποιος θέλει να κάνει ξεκαθαρίσματα μαζί σας. Οκ. Να τα κάνει. 7 σπαθί. 6 σπαθί. Βασίλισσα σπαθί. Τι γίνεται ρε παιδιά με όλα τα σπαθιά στη σειρά. Πω σπαθιά. Χαμός. 5 πεντάκτηνο. Μάλιστα. Δύσκολα τα πράγματα. 9 πεντάκτηνο. Και βασίλισσα πεντάκτηνο. Χαμός εδώ γίνεται, παιδιά. Χαμός όμως. Λοιπόν. Ζώδια έχουμε το ζώδιο του ζυγού με τη βασίλισσα σπαθί και το ζώδιο του εγώκερου με τη βασίλισσα πεντάκτηνο. Είναι σαν κάποιος να είναι ανάμεσα σε 2 γυναίκες ή ανάμεσα σε 2 άντρες. Όχι εσείς, έχουμε περάσει την άλλη πλευρά τώρα, εντάξει. Λοιπόν, από τη μία θέλει να κάνει ξεκαθαρίσματα, από την άλλη επιθυμεί πάρα πολύ να αποκατασταθεί η σχέση σας, να είστε και πάλι μαζί. Αλλά υπάρχει αυτή η βασίλισσα σπαθί ή, εντάξει, είναι είναι μία ερμηνεία που μου την επιβεβαιώνει τόσο πολύ το 5 πεντάκτηνο, γιατί το 5 πεντάκτηνο είναι μία κάρτα απώλειας και συνήθως οικονομικής απώλειας, αλλά είναι μία κάρτα επίσης που εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά στα αισθηματικά ανοίγματα, γιατί δηλώνει οποιαδήποτε σχέση απορρίπτει το κατεστημένο. Οποιαδήποτε όμως, έτσι. Λοιπόν, άρα τα πράγματα είναι πάρα πολύ μπλοκαρισμένα. Επίσης δεν ξέρω αν υπάρχει σχέση εξάρτησης, οικονομικής εξάρτησης, παιδιά. Και γι' αυτό υπάρχει και αυτός ο διχασμός. Δηλαδή δεν είναι ελεύθερος ή ελεύθεροι αυτοί οι άνθρωποι. Δεν είναι ελεύθεροι. Κάπου είναι εγκλωβισμένοι. Έτσι. Ναι, θέλει να επιστρέψει κοντά σας. Οκ, μέχρι στιγμής δεν βλέπω να κλαίει, να κοιτάζει τις φωτογραφίες σας και να κλαίει. Όχι, οκ.
Από εκεί και πέρα όμως, υπάρχουν πολύ σοβαρές καταστάσεις που σας κρατούν μακριά. Και βεβαίως, εγώ εδώ πιστεύω ότι, τουλάχιστον έτσι σύμφωνα με αυτά που μου λένε οι κάρτες, ότι υπάρχει σχέση εξάρτησης, οικονομικής εξάρτησης, και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο δεν είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Για να δούμε, θα κάνει το μεγάλο βήμα ή όχι. Θα έχουμε μία super wow ανατροπή. Παιδιά, φαίνεται ότι αν μη τι άλλο, θα έχετε πολύ σύντομα επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο. Πολύ σύντομα επικοινωνία, παιδιά. Οπότε, φαίνεται ότι θα κάνει μια πολύ τολμηρή κίνηση προς εσάς. Πολύ τολμηρή κίνηση. Και, ό,τι ήθελε προκύψει από εκεί και πέρα. Και προφανώς αυτός είναι και ο λόγος που δεν κοιτάει τη φωτογραφία σας να κλαίει, γιατί καταστρώνει σχέδια και είναι στη φάση έτσι του επάθους, του ενθουσιασμού, και ξέρετε τι γίνεται πάντοτε όταν σχεδιάζουμε κάτι μες στο μυαλό μας. Του βάζουμε και όλες τις πινελιές εκεί με όλες τις λεπτομέρειες, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί και λίγο παραπέρα, έτσι. Οπότε νομίζω ότι αυτός είναι ο λόγος που δεν κλαίει, γιατί σου λέει γιατί να κλάψω. Θα δω πώς θα βρω τον τρόπο να είμαστε μαζί ή τουλάχιστον να συναντηθείτε. Για να δούμε άλλη μια καρτούλα, ρε παιδιά, για να δούμε. Καλά. Τι να σας πω, εντάξει, δεν υπάρχει το άνοιγμά σας. Ναι, παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρεθείτε με αυτόν τον άνθρωπο. Καμία περίπτωση. Εδώ βλέπετε έχουμε την κάρτα του ήρωα και του νικητή, και οι δύο κάρτες που άνοιξα διευκρινιστικές είναι και οι δύο μπαστούνια, είναι και οι δύο πάρα πολύ θετικές αναφορικά με τις σχέσεις, και φυσικά η τελευταία κάρτα που άνοιξα, το 6 μπαστούνι, που όπως σας είπα είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή, είναι μία κάρτα που έχει ταυτιστεί πάρα πολύ με την έντονη ερωτική έλξη ανάμεσα σε ένα ζευγάρι. Επίσης δείχνει ζευγάρια που έχουν παρομοίους στόχους, που περνούν καλά μαζί. Λοιπόν, οπότε είστε σε αναμονή και νομίζω ότι δεν θα είναι και πολύ μακριά αυτή η αναμονή. Δηλαδή, γιατί το λέω, γιατί έχουμε μπαστούνια, δύο τελευταίες κάρτες. Αυτό είναι πολύ σημαντικό λοιπόν, που έχουμε δύο κάρτες από τα μπαστούνια, γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες γρήγορων εξελίξεων. Και γρήγορων εξελίξεων και εκπλήξεων, έτσι, έχουν όλο αυτό. Οπότε νομίζω ότι θα είναι και σύντομο. Τώρα, μην με ρωτήσετε πόσο σύντομο, γιατί δεν υπάρχουν χρόνοι στην Ταρό. Μπορεί σε κάποιον από εσάς να συμβεί την ώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο. Μπορεί σε κάποιον άλλον να συμβεί μετά από 2 μήνες. Πάντως θέλω να πω ότι δεν θα πάει πολύ μακριά αυτό, γιατί έχουμε μπαστούνια. Έχουμε πάθος, έχουμε ένταση, έχουμε φλόγα, τα έχουμε όλα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.